Αλλά είναι πολύ ενδιαφέρον και αυτό. Βάσει να το βγάλεις και αυτό, να το δεις, είναι... Πορβαγιά, δύσκολη Πορβαγιά, καλά δεξί. Ηλιά, το παίρνω. Ηλιά, θα φας άλλο. Οι αρσενιστές είναι απλώς. Κάνουμε πράγμα πολύ, είναι η δική μας. Ξεκινάει από εμάς, δεν θα διαβάσει αυτό ο ζωγραφούς. Ο Αρνό ήταν από η οικογένεια Ιανσενιστών και ήταν και ο ίδιος ο οπαδός του ρεύματος. Λοιπόν, κοίταξε, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον γι' αυτό. Το φόνο να πεις. Καλό. Πόρτο Ραγιάλ, Βερσάγιο. Αρνό και Νικόλ. Μου είπε ένας πως να κάνουμε, λέει, το φτηνό κρασί να φαίνεται για ακριβό. Όταν το βγάλεις και Αυτό που παίρνουμε από το φούρνο. Να. Το βάζεις μέσα στο μίξερ. είναι ο τρόπος που σκέφτεται. Πλακώνεις με το μίξερ, του λέει 5 λεπτά το μίξερ. Πολλές δεκαετίες Τι πάει το στα κρασί. ελληνικά σχολεία, Και μετά, ας πούμε, το βάζεις στην κανάδα, το αφήνεις λίγο και μετά σερβίρεις. Καμία σχέση. Αρνό και Νικόλ το Δεν ακούγεται πολύ λογικό. Έχει πάρει νερό, λέει. Έχει πάρει αέρα, λέει. Και είναι διαφορετικό. Εντάξει, το μετά από το το διαλύεις. εμφανίζονται οι μεγάλοι κυκλοφοριστές οι Γάλλοι. Τα Λαμπέρα, την Και αυτοί που σερβέρουν κρασί πάλι, όταν σερβέρουν κρασί, το γυρίζουν σιγά σιγά στο ποτήρι. Για να μην πάρει αέρα. Και αλλάξει γεύση. Άρα αλλάζει. Ξέρουμε κάτι πράγμα. Έχεις φιλική σχέση μαζί σου ότι να πεις κρασί. Εγώ δεν θέλω και εγώ. Δάκι μου καθόλου. Αυτός μου είπε να πιει. Μπαμπούλητες. Αντιγράφεις κάποιον. Άλλο το παιδί. Αυτό σήμερα παραείμαι όμως. Δεν είδες. Παραείμαι όμως. Στα 16, ψηλός, αδύνατος, λεπτός. Τα χαρά είναι. Αδύνατος λεπτός. Μια χαρά είναι εσύ. Κάστονα παπάκι. και με σεβασμό στη γραμματική. Και με σεβασμό στη γραμματική. Δεν μπορώ να πω. Και στην αρχαία. Γραμματική. Και πώς. Έχει σκεφτεί ένα πράγμα όμως. Γενικώς έχει τόσο πολύ σεβασμό σε όλα που ανησυχώ. Μήπως μετά γίνεις αναρχικός. Εγώ να θέλω να δω τον Νίκο. Τώρα θα θυμηθείς το γράψω μου τώρα. Τα σέβεσαι όλα έτσι πολύ. Μια απορία σχετική. Άσε βέβαια και μερικά πράγματα να αμφισβητείς και Η μερικά. επιστοτική επιστήμη ή κανονιστική. Η γραμματική. Ε, τώρα... Η επιστοτική είναι Το Σβαγγίες δεν θα νόστιμο. η επιστοτική ή η κανονιστική. Όλα έτσι κι αλλιώς. Δεν είπε. Εγώ δεν πάμε τίποτα. Ναι. Είναι πολύ αρνητικό. Θα το σκεφτείς. Μαζί θα το είναι. Σου διδάσκει οι κανόνες. Ναι. Άρα πρέπει να είναι κανονιστική. Ναι. Από το άλλο μέρος καταγράφει ό,τι λέγεται με ουδετερότητα αξιολογική και σου λέει αυτό είναι. Λέγεται ότι το αποδοκιμάζω ή δεν εγκρίνω, οι νεοέλληνες το λένε αδειάζω. Το έχεις ακούσει? Τον άδειασε, τους άδειασε, τον αδειάσανε, λες και είναι κανένα μπουκάλι κρασί και το αδειάσανε. Η γραμματική θα το μεταφέρει ότι έτσι λέγεται. Το αποδοκιμάζω, νεοελληνικά αποδίδεται με το ρήμα αδειάζω. Έτσι πάνω εδώ θέμα. Δηλαδή, έχεις ακούσει. Καλά είναι. Ο Τσίπρας άδειασε την Κωνσταντοπούλου. Θα τη δω αύριο. Θα τη δεις αύριο, μπράβο. Την άδειασε, Ωραία. μη εγκρίνοντας εκείνα που είπε, αποδοκιμάζοντας τα, λέγοντας κάτι διαφορετικό. Αντί να πούν... Ναι, αλλά αυτό λέγεται σε εφημερίδες τύπου... Αυτό της γλώσσας της Σοφίας. Ναι, ακριβώς. Θα κάνει Σοφία. Είναι μια ιδιαίτερη γλώσσα και οι φιλενάδες μου. Στην οποία ο Θόδωρος και εγώ δεν έχουμε καμία εκτίμηση. Ακριβώς. Αποδέχεται ότι Πω, τι είναι αυτό. Το έξερες το ρήμα. Βγήκε ο Σακελαρίδης και άδειασε τον Λαμπουράρη. δεν θέλω. Δεν μου πήρες κοντιζαντίνο. Να ζήσεις ωράκι και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε να είναι ένας ο φως.
παλικάρι, Φέρε να σε να καλά. ανάψουμε. Φέρε ένα πτήρα. Και Ο πριν Νίκος το έχει ένα πτήρα. Κάτσε να φάμε καλά. Ο Θόδωρος πάει 17 Αμαζίτσα τώρα. μου. Πας Ναι, 17. 18 πάει. Δεν μπορείς. Θέλεις, πάει. Καμάρι μου, παιδάκι. Χωρίς άρθρο πας. Πας στο 17. Πας 17. Στο ρεστοράν έχει ένα 17 εκεί στην... Εντάξει, τέλος. Έλα, παιδί μου, θα καώ. Δεν γύρισετε λίγο. Μπορεί να με στάσεις κερί πάνω στην τούρτα, πώς θα το φάω. Έχει στάξει ήδη. Έχει τάξει λίγο, δεν πειράζει. Και πώς το Δεν φάω. πατάει Είναι το καλό το κερί, τρώγεται. Δεν τρώει και Α, ναι, εκεί. γιατί να μην φάμε λίγο Δεν κερί. είναι δεικό. Και αυτός το τρώει, δεν ακούς. Θα τρώει και δύο τα κεριά. Κύριε, θα τρώω. Εμείς θα φάμε την Τι, τούρτα. η τούρτα όμως μέσα έχει γάλα. Τις αγελάδες πώς τις έχουμε. Πώς τις βλέπεις, κάνε έτσι. Όχι, δεν θα Είναι, ρε μαμά. Δεν θα φας. Βάλτε το κουνάνε. Βάλτε το κουνάνε, παιδί μου, δεν πειράζει. Πάτε κερί μόνο. Είναι παγωτό και λιώνει. Λοιπόν, Α, είναι παγωτό. φωτογραφία θέλουμε. Κάναμε λάθος στην παραγγελία. Έπρεπε να είναι κρέμα σοκολάτα. Και είναι Εγώ βγάζω σοκολάτα, βίντεο. σοκολάτα μπίτερ. Έλα, βγάλω εγώ. Βγάλε, Έλα, βγάλε. έλα, Τι ωραία μέρα που είναι σήμερα. έλα. Μπορείς να μην χαλά. Δεν πρέπει να Θοδωρή, γονείς. πρέπει να κάνεις ευχή πριν σβήσεις. Ναι. Θα το πούμε αγγλικά τώρα, εντάξει. Ναι, εσύ θα εύχεσαι από μέσα. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Theodore. Happy birthday to you. Χρόνια πολλά. Ευχή πρώτα. Έλα, δύναμη. Μπράβο, Θοδωρή. Μπράβο, Θοδωρή. Δεν έχει ευχή. Γιώργο, στείλ το μας γιατί έχουμε ψυχοδέλεια. Εντάξει. Στείλ το με ένα mail. Α, το έχεις εκεί. Τραβάει από την αρχή. Συζήτηση. Σωτηρία μου, Έλα, αν έχεις τελοσύνη, ευχαριστώ. Πάρ' το αυτό.